Καλημέρα μας εδώ στα καθήκοντά μας. Και πάλι θέλω να πω καλές γιορτές σε όλους, με υγεία. Το νούμερο 25 θεραπεία σήμερα. Δεν το βάζουμε κάτω. Με τη δύναμη του Θεού, του Χριστού και της Παναγιάς προχωράμε δυνατά, γερά, με δύναμη. Να είμαστε όλοι δυνατοί. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου καλές και όμορφες γιορτές, οι μέρες του Χριστού, η γέννηση του Χριστού που έρχεται, να μας έχει όλους καλά, να είμαστε κοντά στα αγαπημένα μας και να μας δίνει δύναμη και κουράγιο. Είναι δύσκολος ο δρόμος, αλλά εμείς κάνουμε κομμάτι του. We never back down, όπως το λέω. Never ever back down. Με τη δύναμη του Θεού, του Χριστού και της Παναγιάς και όλοι οι Αγίοι και η γέννηση του Χριστούλη μας να μας έχει όλους καλά. Καλές γιορτές με υγεία.